Ο Ντακόλ, ο Ανάκογλου με ωραίο διασκελισμό. Βγαίνει τέτα τέτο ο Ανάκογλου. Σουτάρει με το αριστερό γκολ. Η ΑΕΚ 1-0 στο 8. Στην πρώτη αξιόλογη επιθετική της προσπάθεια. Ο Ανάκογλου πέρασε όποιον βρήκε μπροστά του. Υπήρχε τεράστιο κενό στην άμυνα του Ηρωδότου. Το εκμεταλλεύτηκε ο Δημήτρης Ανάκογλου και με αριστερό σουτ άνοιξε το σκορ στο 8ο λεπτό. Εδώ κέρδισαν την μπάλα όμως οι παίκτες του Ηρωδότου και ισοφαρίζουν αμέσως. Ένα λεπτό αργότερα τιμωρούν το λάθος στην άμυνα της ΑΕΚ. Κοιτάξτε τι έκανε ο Ρόβας, ο οποίος έχασε την μπάλα. Ωραίο γκολ ήταν πάντως, προσωπική ενέργεια. Ο Πίλιος λοιπόν φέρνει το μάτι στα ίσια. Ο Κορδέρο προσπαθεί κάθετα, αλλά βγαίνει ο Γεωργόπουλος μπροστά από τον Μπρέσεβιτς που δεν κατάλαβε. Αλλά ο Γεωργόπουλος θα πουλήσει την μπάλα. Ο Μπρέσεβιτς τώρα έχει χώρο. Περνάει δίπλα του στον Πλατέλα. Πλασέ κόντρα κόρνερ. Ο Ρόβας με αρκετό φάλτσο. Ο Τσιρίλο δεν μπορεί. Ο Πλατέλας, κακό είναι το σουτ. Το Κορδέρο πάνω στη γραμμή όμως ο Πίλιος. Ο Βούρας πρόλαβε τον Πίλιο. Πήγε να γίνει το ίδιο πράγμα που έγινε στην ισοφάριση. Ο Μπρέσεβιτς θα κρατήσει παρά την πίεση δύο αντιπάλων του. Ο Γκροντής τώρα έχει μπροστά του τον Μπινιχάκη. Περάσει την μπάλα χαμηλά. Ο Ντακόλ αφήνει. Ευκαιρία για την ΑΕΚ με τον Ανάκογλου. Πέναλτι. Πέναλτι που κερδίζει ο Ανάκογλου από το μαρκάρισμα στην άμυνα του Ηρωδότου και κόκκινη κάρτα στον Μπαλάφα. Ο Γκροντής έφερε την μπάλα χαμηλά. Άφησε ο Ντακόλ. Ο Ανάκογλου, ο Μπαλάφας. Εδώ είναι το πέναλτι. Στο 32 η ΑΕΚ έχει την ευκαιρία να μπει ξανά μπροστά στο σκορ. Ο Πλατέλας θα χάσει. Επανέρχεται ο Ανάκογλου με το δεξί. Αποκρούει ο Ζαφύρης. Ο Πλατέλας αφήνει για τον Βραζιλιάνο τώρα. Απέναντι είναι ο Γκροντής. Γυρίζει στο δεύτερο δοκάρι. Ο Μπρέσεβιτς, όμως ο Ζαφύρης θα πέσει στην αριστερή του γωνιά και θα μαζέψει. Ο Γκροντής για τον Μπρέσεβιτς δεν περνάει από τον Γεωργόπουλο. Πλατέλας έχει χώρο. Σουτάρει πάνω από τα δοκάρια όμως του Ζαφύρη. Ο Ανάκογλου τώρα για τον Τζάθα. Αυτός προσποιείται και ξεφεύγει ωραία από τον Πίλιο. Προσπαθεί να μπει και στην περιοχή. Θα πέσει. Πέναλτι έχει δώσει. Πέναλτι το οποίο κερδίζει από την προσπάθεια του Αχιλλέος. Στο 84 χωρίς πολλά μέτρα φορά ο Γκροντής έξω. Απίστευτο αυτό που συμβαίνει. Δεν έχει ξαναγίνει. Ο Πλατέλας ο οποίος περνάει στον Γεωργία. Το γύρισμα για τον Μπρέσεβιτς. Ο Ντακόλ πάνω στη γραμμή όμως απομακρύνει ο Γεωργόπουλος. Δεν έρχεται το 2-1 ούτε σε αυτή τη φάση. Ο Πλατέλας στα σουτάρει από μακριά. Γκολάρα! Τι έβαλε ο Πλατέλας, απίστευτο γκολ. Η μπάλα πήρε περίεργη τροχιά και κατέληξε στα δίχτυα. Αφού σηκώθηκε ψηλά, καρφώθηκε στο αριστερό γάμα του Ζαφύρη και έτσι έγινε το 2-1 στο 89. Ο Μπρέσεβιτς για τον Ανάκογλου, αυτό στα αριστερά. Έχει κάνει κίνηση και ο Γεωργέας. Ο Πλατέλας κρατάει και σουτάρει ξανά. Αυτή τη φορά θα βγάλει ο Ζαφύρης. Η μπάλα πήγε και στο δοκάρι, κόρνερ.